Ο προϋπολογισμός που κατέθεσε το Επιμελητήριο Κορυνθίας είναι ένας προϋπολογισμός αναπτυξιακός, ο οποίος έχει ένα όραμα. Έχει ένα όραμα για τις επιχειρήσεις της Κορυνθίας, έχει ένα όραμα για τους επαγγελματίες της Κορυνθίας, έχει ένα όραμα και για το ίδιο το Επιμελητήριο, μία εξωστρέφεια. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει προκύψει μετά προϋπολογισμού. Θα σας κάνω μία αναφορά πίσω στο 2018, στην αρχή της θητείας μου. Λέει η αντιπολίτευση λοιπόν ότι το επιμελητήριο δεν κάνει τίποτα. Το επιμελητήριο δεν διαφωνούν σε όλα. Το 2018 όταν ανάλαβα τη θητεία, το πρώτο θέμα που χρειάστηκε να ψηφίσω ήταν η ψήφιση του ισολογισμού της προηγούμενης θητείας. Θέλω να σας ενημερώσω λοιπόν εδώ ότι οι κύριοι Λουζιώτης, Σουφρίλας και Ταουξίδη, οι οποίοι ήταν στην προηγούμενη διοίκηση και αυτοί είχαν συντάξει τον ισολογισμό, δεν τον ψήφισαν. Τον ισολογισμό της δικιάς τους, της δικιάς τους χρονιάς και της δικιάς τους διοίκησης. Συνεχίζοντας, στο 2008 θέλω να πω ότι δημιουργήσαμε σαν Επιμελητήριο Κορυνθίας μια τεράστια έκθεση. Τεράστια έκθεση η οποία είχε περίπου 30.000 κόσμο. Τα μαγαζιά δουλέψανε, όλοι το είδατε. Και από αυτή την έκθεση μαζεύτηκαν και κάποια χρήματα που ο κύριος Μουρίκης είπε τι έγιναν τα χρήματα που μαζεύτηκαν το 1 ευρώ με το εισιτήριο. Το έχει πει δεκάδες φορές. Εγώ σήμερα λοιπόν θα σας δείξω εδώ μία κατάσταση με τα ονόματα αυτά εκεί που πληρώθηκαν οι εμπορικοί σύλλογοι και όλοι, δεν ξέρω που την έχω, μισό λεπτό. Εδώ είμαστε. Βλέπετε εδώ πέρα, εστιάστε λοιπόν εδώ, αυτά τα έχουμε δείξει πολλές φορές. Αλλά ο κύριος Μουρίκης συνεχίζει να τα λέει και ο κύριος Λουζιώτης που πήγαν τα χρήματα. Βλέπετε λοιπόν εδώ πέρα ότι 35 άτομα, 35 επιχειρήσεις από Βραχάτη, Κιάτο, Ξυλόκαστρο μέχρι και Δερβαίνη με τα ονοματεπώνυμά τους. Όχι, με τα ονοματεπώνυμά τους, να μην τα γράψουμε. Πληρώθηκαν για, αυτή τη δράση που έκανε το επιμελητήριο. Λοιπόν, συνεχίζω λοιπόν. Για την έκθεση λοιπόν, ο κύριος Μουρίκης προχτές, σε μια συνέντευξη τύπου που έκανε, είπε ότι δεν έχει δοθεί απολογισμός της έκθεσης. Προφανώς ο κύριος Μουρίκης εδώ πέρα η παρουσία του είναι για να κοιτάγεται στο καθρέφτη. Γιατί αυτό λέει, καθρεφτάκια μοιράζουμε. Γιατί σας ενημερώνω ότι ο απολογισμός της έκθεσης έχει δοθεί σε βιβλιαράκι 10 σελίδων από το Μάρτι του 19 σε όλα τα μέλη. Προφανώς δεν το έχουν διαβάσει. Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν εδώ μία φράση του Πρωθυπουργού. Ό,τι να είναι, κύριε Μουρίκη, ό,τι να είναι. Και εσείς, κύριε Λουζιώτη. Συνεχίζουμε λοιπόν. Ψέμα λοιπόν. Το πρώτο ψέμα ήταν ότι δεν έχουν πάρει απολογισμό. Λοιπόν, του 2020. Προγράμματα που έγιναν στο Επιμελητήριο Κορυνθίας, γιατί εδώ πρέπει να απαντήσω ότι το Επιμελητήριο δεν κάνει τίποτα. Να δούμε αν το Επιμελητήριο και γενικά τα Επιμελητήρια κάνουν τίποτα. Λοιπόν, ανθρωπιστικές δράσεις. Καταβολή βοηθήματος 300 ευρώ σε μέλη του Εμπορικού Συλλόγου Κιάτου, αυτά που σας έδειξα, που επλήγησαν από την πανδημία, 35 άτομα. Δωρεά ιατρικού εξοπλισμού στο νοσοκομείο Κορυνθίας, αξίας 3.000 ευρώ. Σήμερα ήδη παραλάβαμε 50 τάμπλετς, τα οποία θα τα δώσουμε σε παιδιά του Δημοτικού, δωρεάν το επιμελητήριο, σε παιδιά μελών μας, σε τρίτεκνες και τετράτεκνες οικογένειες. Θα τα πάρουν δωρεάν. Σήμερα τα παραλάβαμε, τη Δευτέρα θα γίνει η διανομή 50 τάμπλετς. Εκπαίδευση και κατάρτιση στο επιμελητήριο. Το επιμελητήριο ολοκλήρωσε το μεταπτυχιακό πρόγραμμα στη διοίκηση επιχειρήσεων από το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου. 13 άτομα εκπαιδεύτηκαν εκεί. Ολοκλήρωση κατάρτισης οφελωμένων στο πλαίσιο της πράξης προώθηση της απασχόλησης μέσω προγραμμάτων κοινοφελούς χαρακτήρα. 13 άτομα εκεί. Ολοκλήρωση πρόγραμμα Voucher. 7 άτομα επί 2.500 ευρώ το καθένα. Κατάρτιση και πιστοποίηση
γνώσεων και δεξιοτήτων 1.250 ατόμων σε όλη την επικράτεια, ένα πρόγραμμα αξίας 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Οι ωφελούμενοι εκεί πήραν 200 ευρώ ο έκαστος και εκπαιδευτήκανε πάνω σε δεξιότητες που αφορούν την εφοδιαστική αλυσίδα. Πρόγραμμα του επιμελητηρίου και αυτό. Προγράμματα του επιμελητηρίου. Άλλα. Πλήρως εξοπλισμένη αίθουσα ρομποτικής δωρεάν για τα παιδιά του Δημοτικού και του Γυμνασίου. Ήδη υπάρχει στο επιμελητήριο Κορυθίας αυτή τη στιγμή, η οποία δεν έχει ξεκινήσει λόγω των περιοριστικών μέτρων που έχουμε με το COVID-19. Τρέχουμε αυτή τη στιγμή ενίσχυση μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων που επλήγησαν από την πανδημία. Ένα πρόγραμμα της περιφέρειας. Τρέχουμε άλλα δύο προγράμματα της περιφέρειας και επίσης δύο προγράμματα της διαχειριστικής, τα οποία αφορούν την εργαλειοθήκη ανταγωνιστικότητας και την εργαλειοθήκη επιχειρηματικότητας. Τα τρέχουμε. Δεν κάνουμε μελέτες εμείς αυτά, όπως είπε ο κύριος Μουρίκης, ότι τα επιμελητήρια είναι λογιστικά γραφεία. Τα τρέχουμε εμείς. Ευρωπαϊκά προγράμματα. Συνεχίζουμε την υλοποίηση του προγράμματος Erasmus Sport με τίτλο Χέμα. Ο μοναδικός φορέας σε όλη την Ελλάδα που συμμετέχει σε αυτό το πρόγραμμα είναι το Επιμελητήριο Κορυθίας. 397.000 ευρώ. Συνεχίζουμε την υλοποίηση του επιχειρησιακού ευρωπαϊκού προγράμματος, το οποίο αφορά Horizon 2020. Ο μοναδικός πάλι φορέας που συμμετέχει πανευρωπαϊκά σε αυτό το πρόγραμμα είναι το Επιμελητήριο Κορυθίας. Προϋπολογισμός δράσης 2 εκατομμύρια ευρώ. Και όσοι ξέρουν από Horizon μπορούν να καταλάβουν πόσο δύσκολα είναι να μπεις σε ένα πρόγραμμα Horizon. Erasmus 2. Τρέχουμε δεύτερο πρόγραμμα Erasmus. Open Mall. Στη θητεία μου καταφέραμε και πήραμε... προχτές κάναμε και τη σύμβαση συγκεκριμένα για να γίνει το Open Mall με το Δήμο Λουτρακίου, Αγίων Θεοδόρων και Περαχώρας. Μαζί με το Επιμελητήριο Κορυθίας. Ένα πρόγραμμα της τάξης των 2 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο θα αναμορφώσει όλα τα καταστήματα, 90 περίπου καταστήματα στο Λουτράκι και θα δημιουργήσει μία ανάπτυξη σε συνεργασία μαζί με το Δήμο. Εδώ θέλω να τονίσω κάτι, ότι εάν ο προϋπολογισμός δεν περάσει, αυτά τα προγράμματα που ακούτε αυτή τη στιγμή, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούν να έχουν μία συνέχεια. Όσον αφορά κάτι που είπε κάποιος, ότι τα ευρωπαϊκά προγράμματα θα συνεχιστούν, πρέπει να ξέρετε ότι τα ευρωπαϊκά προγράμματα, τα κονδύλια των ευρωπαϊκών προγραμμάτων, καταγράφονται στο προϋπολογισμό. Δεν έχει δύο ταμεία το επιμελητήριο, ένα έχει. Και αυτά τα καταγράφει στον προϋπολογισμό. Open Mall λοιπόν. Εάν δεν ψηφιστεί ο προϋπολογισμός, επιμένω ότι το Open Mall δεν θα γίνει. Λοιπόν, συνεχίζω. Προώθηση της Κορυθίας, το Επιμελητήριο Κορυθίας. Δημιουργία τουριστικού βίντεο για την Κορυθία με πάνω από 150.000 προβολές. Ένα βίντεο που έφερε κόσμο το καλοκαίρι στην Κορυθία. Σύσταση οργανισμού τουριστικής ανάπτυξης Κορυθίας. Ένα έργο που έχουμε ξεκινήσει από την αρχή της θητείας μου. Συλλέγουμε πληροφορίες και θεωρώ ότι μέσα στον επόμενο χρόνο θα έχει ολοκληρωθεί όλο το κομμάτι αυτό. Λοιπόν, ημερίδες, workshop, σεμινάρια. Δεν θα πάω στο καθένα ξεχωριστά. Αυτό θέλω να σας πω ότι το Επιμελητήριο Κορυθίας δημιούργησε πάνω από 30 ημερίδες σεμινάρια και τουλάχιστον 50 τηλεδιασκέψεις με υπουργούς και γραμματείς. Λοιπόν, τι έκανε λοιπόν το επιμελητήριο που κάποιοι λένε ότι τα επιμελητήρια δεν κάνουν τίποτα, ότι μοιράζουν καθρεφτάκια, ότι οι πρόεδροι πουλάνε μούρι. Ό,τι να είναι, επαναλαμβάνω πάλι. Λοιπόν, ειδικότερα το Επιμελητήριο Κορυθίας. Θέλω να σας πω ότι το Επιμελητήριο Κορυθίας ήταν το πρώτο επιμελητήριο που έθιξε το θέμα της απόσταξης. Ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Είχε τηλεδιάσκεψη με τους υπουργούς γεωργίας, τους υπουργούς ανάπτυξης και αυτό έγινε νόμος. Τι σημαίνει όμως το θέμα της απόσταξης? Το θέμα της απόσταξης σημαίνει ότι
Περίπου 7,5 εκατομμύρια λίτρα κρασιού δοθήκαν σε απόσταξη και οι οποίοι αυτοί πληρωθήκαν σε σύνολο 4,5 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό το δημιούργησε το Επιμελητήριο Κορινθίας. Ήταν η πρόταση του Επιμελητήριου Κορινθίας. Καταλαβαίνετε αυτό πολλαπλασιαστικά τι δράσεις έχει, γιατί αν δεν καταφέρνανε να πουλήσουν το κρασί έστω για απόσταξη, φέτος δεν θα αγοράζανε στα φύλλη. Πόσο πολλαπλασιαστικά αυτή η δράση βοήθησε. Λοιπόν, τροποποιήσαμε το κονδύλι που έβγαλε η περιφέρεια COVID-19 από 30 εκατομμύρια σε 40 εκατομμύρια, μαζί με όλα τα επιμελητήρια πρόταση. Άνοιγμα των ΚΑΔ, περισσότεροι ΚΑΔ, σε, να μπουν στο καθεστώς που πλήττονται οι επιχειρήσεις. Να μπορούν και αυτοί να απολαμβάνουν αυτά που απολαμβάνουν και οι επιχειρήσεις. Απαλλαγή δημοτικών τελών. Θυμάστε όλοι τις προτάσεις του Επιμελητηρίου Κορινθίας και όλων των προτάσεων, όλων των επιμελητηρίων για απαλλαγή δημοτικών τελών. Και επίσης να μην πληρώσουν για την αύξηση, για την κάλυψη του χώρου, του εξωτερικού χώρου που έχουν ο χώρος της εστίασης. Πάταξη του αθέμητου ανταγωνισμού. Μήπως θυμάστε, αν τα επιμελητήρια ζητήσαν από τον Υπουργό τα σούπερ μάρκετς να μην πουλάνε όλα τα είδη. Νομίζω ότι όλοι το θυμάστε και καταλαβαίνετε ότι τα επιμελητήρια πάλι δεν πουλάνε μούρι. Λοιπόν, λύση στο πρόβλημα των εξετάσεων των υποψήφιων οδηγών. Ζητήσαμε από τον Υπουργό να βρει τρόπο να λύσει το θέμα των υποψήφιων οδηγών που παίρνανε πρώτη φορά δίπλωμα. Συμμετοχή σε εκθέσεις, σε όλες σχεδόν τις εκθέσεις του Επιμελητήριου Κορινθίας, συμμετείχαν περίπου 30 επιχειρήσεις και το Επιμελητήριο Κορινθίας κάλυψε τουλάχιστον το 50% των εξόδων. Διεθνής συνεχή παρουσία του Επιμελητηρίου Κορινθίας στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. ...115 επιχειρήσεις της Κορινθίας εντάχθηκαν σε προγράμματα ΕΣΠΑ το 2020. Η σελίδα του Facebook έφτασε να έχει 50.000 άτομα εβδομαδιαίως απήχηση και πάνω από 2.000 άτομα ημερησίως. 2.000 άτομα αναζήτηση στο Google και στο Επιμελητήριο Κορινθίας. Πάνω από 500 άτομα συμμετέχουν σε ιντερνετικά μας σεμινάρια. Συναντήσεις εργασίας. Έχουμε κάνει συναντήσεις εργασίας με τον κύριο Καρπούζη, με τον κύριο Θωμά, με το Σύλλογο Επαγγελματιών Αρχαίας Κορίνθου, με το Σύλλογο Ξενοδόχων Νομού Κορινθίας, με το Σύνδεσμο Ιδιοκτητών Τουριστικών Λεωφορείων, Σωματείο Κουρέων και Κομωτών, τηλεδιάσκεψη με τον Γενικό Γραμματέα Εμπορίου και Προστασίας Καταναλωτή, τον κύριο Σταμπουλίδη, συνάντηση με τον κύριο Ευμορφίδη, τον ιδιοκτήτη της Κοκομάτ, για να προωθήσουμε τα προϊόντα μας στο εξωτερικό. Θέλω να σας παρουσιάσω λοιπόν εδώ, γιατί ξέρετε τι, καλά όλα αυτά τα έργα που κάνει το επιμελητήριο, όλα ωραία και καλά, το διατάφτα όμως, τι έχει μείνει. Θα σας παρουσιάσω λοιπόν εδώ ένα γράφημα, να το δουν όλοι. Εδώ λοιπόν είναι το ταμιακό υπόλοιπο του επιμελητηρίου του 2018, αυτή εδώ η μπάρα, και εδώ είναι το ταμιακό υπόλοιπο του 2020. Έχει διπλασιαστεί. Πάμε στην άλλη στήλη εδώ πέρα. Όπως βλέπετε λοιπόν, εδώ είναι τα έσοδα του επιμελητηρίου μέχρι το 2018. Βλέπετε αυτήν εδώ τη στήλη. Τριπλασιάστηκαν τα έσοδα του επιμελητηρίου μέχρι το 2020. Σας λέει τίποτα αυτό νοικοκύρεμα? Σας λέει ότι ήρθαμε εδώ πέρα για να βάλουμε μία σειρά, για να μπορέσουμε να μαζέψουμε χρήματα τα οποία αυτά τα χρήματα με τον προϋπολογισμό θα δοθούν σε επιχειρήσεις αύριο μεθαύριο διαμέσου προγραμμάτων?